Λοιπόν, θα συνεχίσουμε να μιλάμε για ποδόσφαιρο. Τώρα θα μιλήσουμε με έναν άνθρωπο που εκτιμώ πάρα πολύ και για τον τρόπο που αγωνίζονταν, γιατί εγώ τον πρόλαβα φυσικά στις ομάδες που έπαιξε, κυρίως τον Άρη βέβαια, αλλά μάλιστα προχθές σε μια συνάντησή μας μου είπε κάτι που δεν το ήξερα, η αλήθεια, δεν το θυμόμουν μάλλον και δεν το ήξερα. Θα μιλήσουμε με τον κύριο Γιάννη Τζιφόπουλο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σε εσάς και τους ακρότες. Τι κάνετε, κύριε Τζιφόπουλε? Καλά, όλα καλά, δόξα τω. Πού σας βρίσκουμε τώρα, είστε? Με βρίσκεις με το ποδήλατο σε βόλτα. Είναι και βραδινή και πρωινή βόλτα, έχει μεσημεριανή, ας πούμε, για το βράδυ σας βλέπω. Μεσημέρι δεν έχει, έχει ξεκούραση. Ναι, αφού τώρα με το ποδήλατο είστε, μεσημέρι είναι, μία η ώρα είναι. Τι ξεκούραση. Εντάξει, τώρα επιστρέφω στη βάση. Λοιπόν, αυτό που ήθελα να πω, που είπα πριν και δεν το θυμόμουν, μου το είπατε τις προάλλες, ότι παίζατε αριστερό μπακ, ενώ το καλό πόδι ήταν το δεξί, έτσι, για πολλά χρόνια. Ναι, αυτό, για πολλά. Αυτό δεν το θυμόμουν. 15 χρόνια. 15, ε? 15. Συναπτά. Και πώς μπορούσατε, δηλαδή, ενώ τώρα αυτοί που τους βάζουν οι προπονητές, οι ποδοσφαιριστές δηλαδή, που παίζουν με ανάποδο πόδι, κυρίως στις θέσεις άμυνας, δεν τα καταφέρουν και τόσο καλά? Αγωνόμαστε που τους βλέπουμε. Εντάξει, εμείς τότε παίζαμε με ανάποδα πόδια και εγώ και ο Πάλας. Ο Πάλας αριστεροπόδαρος δεξιά και εγώ δεξιοπόδαρος αριστερά. Ποιος σας καθιέρωσε? Εγώ πρώτη φορά τότε ο Στάνκοβιτς με είχε βάλει. Μου είπε να παίξει αριστερό μπακ. Τι να κάνω. Αριστερό. Ενώ ήταν η δεξιά η θέση σας, δηλαδή δεξί μπακ ήταν η θέση σας? Όχι, όχι. Εγώ έπαιζα στη δεύτερη ομάδα χαφ. Αλλά έκρινε αυτός ότι μπορούσα να παίξω εκεί και πήγα εκεί τελικά. Γιατί είχαμε τότε πολύ καλά χαφ, ήταν πούλης, ο Βαλής, ο Μερτζίδης. Οπότε καλύπταμε όλα τα πόστα. Αυτά τα παλιά τα χαφ που είπατε, τους παλιούς παίκτες εννοώ, όχι παλιά χαφ, δεν το είπα ωραία. Λοιπόν, οι παλιοί παίκτες και αυτά, κάνετε κάτι συναντήσεις μου είπανε, έτσι? Κάνω. Βρίσκεστε πολλές, μια φορά τη βδομάδα, βρίσκεστε, οι βετεράνοι του Άρη. Μια φορά τη βδομάδα βρισκόμαστε, παίζουμε παιχνίδια με τους βετεράνους, εντάξει, όλα τα βολεύουμε. Δεν μαλώνετε? Όχι, τα βρείτε, μαλώνετε. Πώς βλέπει ο καθένας το ποδόσφαιρο? Εντάξει, καθένας το βλέπει. Σαν βετεράνοι λειτουργούμε διαφορετικά. Προχθές έμαθα, χθες ή προχθές, κάπου σε ένα χώρο εκεί, ένας φίλος του Άρη σας έκανε ένα δώρο. Ναι. Τι ήταν αυτό? Ήταν ένα σήμα του Άρη με ένα ιδιαίτερο τρόπο που έκανε. Ήταν όντως καταπληκτικό, βρεθήκαμε, τα είπαμε, όλα καλά. Είναι για τον για το σύνδεσμο των βετεράνων, ας πούμε, να, ναι, να το έχετε εκεί. Ναι. Μάλιστα, ωραίο είναι αυτό. Για να πάμε λίγο στην ομάδα, επειδή ξέρω ότι την παρακολουθείτε. Πάτε στο γήπεδο δηλαδή, το ξέρω πολύ. Πάω καλά, το έχουμε συζητήσει μαζί. Αν είναι λοιπόν. Δεν βαρεθήκατε τόσα χρόνια? Όχι, όχι. Αφού είναι η ζωή μας αυτό. Τώρα τι παίρνετε πηγαίνοντας... και χρόνια. Κύριε Τζιφόπουλε, τώρα πηγαίνοντας στην Κερκίδα, παίρνετε μια γλυκιά εκδίκηση, πες το. Έβλεπα τώρα για μια εκδίκηση της ΕΠΟ, θα την πω σε λίγο. Όχι. Όχι. Γιατί παίζατε και ακούγατε όταν κάνατε καμιά λάθος πάσα, ακούγατε από την Κερκίδα και τώρα λέτε... Εντάξει, αυτά ήταν στο πρόγραμμα, τι να κάνουμε. Εμείς δεν μπορούμε να βρίσουμε, παρακολουθούμε το παιχνίδι, θέλουμε η ομάδα μας να κερδίζει. Και αύριο έχει ένα σημαντικό παιχνίδι, καταλυτικό, είναι από τα δύο τελευταία αναπομείναντα. Ο Άρης πρέπει να το κερδίσει για να έχει ελπίδες για την έξοδο στην Ευρώπη. Ίσως... Θα είμαι παρόν, όπως πάντα, θα είμαι παρόν στο γήπεδο, όχι μόνο εγώ και όλοι οι Αριανοί. Νομίζω ότι πρέπει να είμαστε δίπλα στην ομάδα, ώστε να τα καταφέρει. Και βλέπουμε στο τελευταίο παιχνίδι, αφού πρώτα αύριο κερδίσουμε το παιχνίδι. Ναι, μέχρι τώρα και με τη νέα κατάσταση που υπάρχει στον Άρη, πώς τον βλέπετε και με τον νέο προπονητή και την ομάδα γενικότερα? Την Κυριακή που πήγατε στο γήπεδο δεν κατάφερε να κερδίσει τον Ολυμπιακό, αλλά πήγε την Τετάρτη στην Τούμπα. Εντάξει, κερδίσαμε τον ΠΑΟΚ, αυτό ήταν σημαντικό. Πήραμε τους 3 βαθμούς, μας κρατάει μέσα στην...
στο παιχνίδι της Ευρώπης, και γι' αυτό λέω ότι αύριο είναι καταληκτικό το ματς και ο Άρης πρέπει να τον κερδίσει για να έχει βάσιμες ελπίδες για την έξοδο στην Ευρώπη. Το καινούργιο προπονητή πώς το βλέπετε, κύριε Τσιφόπουλε, στα παιχνίδια που παρακολουθείτε? Εντάξει, δεν μπορώ να μπω στη διαδικασία να κρίνω έναν προπονητή που είναι ούτε δύο μήνες. Έδειξε καλά δείγματα γραφής. Ναι. Η ομάδα έχει άλλο τρόπο παιχνιδιού. Αλλά αυτοί που στην ουσία είναι οι παίκτες, είναι αυτοί που δημιουργούν την εικόνα. Αυτοί παίρνουν τα αποτελέσματα, αυτοί αγωνίζονται, αυτοί είναι οι εκφραστές των σκέψεων του προπονητή, και νομίζω ότι σε αυτούς ανήκουν τα εύσημα, σίγουρα και στον προπονητή, να, αλλά οι παίκτες είναι αυτοί που είναι οι εκφραστές όλων των προσπάθειων. Δοκάρι και μέσα ο προπονητής είναι καλός, μπράβο, αυτά που έκανε, δοκάρι και έξω είναι, μας προβληματίζει, αυτό είναι το έργο. Αυτό είναι το ποδόσφαιρο, η ομορφιά του ποδοσφαίρου αυτή είναι. Τι να κάνουμε. Εσείς πόσα χρόνια ήσασταν στον Άρη, παίξατε και τον Άρη? Εγώ 15. 15, ε? 15 χρόνια, μετά σαν βοηθός, σαν προπονητής, σαν τεχνικός διευθυντής, όλα τα κάνω. Πρόεδρος όμως δεν έκανα, δεν τα κατάφερα. Εντάξει, όλα καλά. Όλα καλά. Περάσαμε ωραία χρόνια, ευχάριστα. Θα θέλατε να κάνετε τον πρόεδρο κάποια στιγμή, ή να ήσασταν πρόεδρο? Άμα είχα τη δυνατότητα, θα το έκανα. Με ένα θηρίο από πίσω ή εσείς με τα λεφτά? Άμα είχα εγώ, θα το έκανα με τα δικά μου. Ναι. Τι να κάνω. Προτιμότερο να είναι το θηρίο πίσω με το βουνό, τα λεφτά, και να κάνει τον πρόεδρο. Όχι, τώρα υπάρχει πρόεδρος. Όχι τώρα. Ο οποίος είναι δίπλα στην ομάδα. Αυτή τη στιγμή πρέπει να στηρίζουμε την ομάδα, όχι μόνο εγώ, όλοι οι Αριανοί, για να πάρει το αποτέλεσμα αύριο, ειδικά για να οι ελπίδες να είναι βάσιμες για την Ευρώπη. Καλά, αύριο τώρα δεν θα, ο κόσμος θα είναι εκεί. Ήταν και η νίκη με τον ΠΑΟΚ. Εντάξει, ο κόσμος σίγουρα δεν παίζει, είναι βοηθός. Ας πούμε ο 12ος παίκτης κατά την έκφραση πολλών. Ναι, ναι, και εγώ υπέρ αυτής της άποψης. Δεν παίζει αν ο κόσμος. Οι παίκτες είναι αυτοί που εκφράζουν όλες τις προσπάθειες. Αλήθεια είναι. Να σας πω, η ερώτηση του ενός εκατομμυρίου, αν μιλάς με κάποιον παίκτη του Άρεος που έχει παίξει παλιό, δηλαδή που έχει παίξει και πολλά χρόνια στην ομάδα και βρισκόμαστε στο 2022 πλέον, στον πέμπτο του μήνα, είναι αυτή η ερώτηση, είναι γιατί 52 χρόνια δεν έχει πάρει τίτλο Άρης. Εντάξει, τώρα δεν θα το αναλύσουμε τώρα αυτό το πράγμα. Δεν πήρε. Γιατί? Συνεχίζεται. Γιατί δεν έχει πάρει 52 χρόνια αυτή η ομάδα που δεν της λείπει τίποτα? Τι να κάνουμε τώρα, θα το αναλύσουμε τώρα? Δεν είναι στιγμή να το αναλύσουμε, κάποια άλλη στιγμή. Μία άποψη δεν έχετε, ας πούμε, γιατί δεν έχει πάρει τίτλο, ας πούμε, ενώ η άλλη ομάδα που βρίσκεται στην πόλη έχει πάρει ένα σωρό τα τελευταία τώρα, χρόνια. Τώρα να μην πω σε τέτοια διαδικασία και μην με αναγκάσεις. Δεν έχετε άποψη δηλαδή? Δεν θέλω να εκφραστώ αυτή τη στιγμή, εντάξει. Δεν θέλετε να στενοχωρήσετε κανέναν, θέλετε να τα έχετε καλά με όλους? Όχι, όχι, εγώ δεν είχα τέτοια προβλήματα ποτέ. Δεν θέλω να μπω σε τέτοιες διαδικασίες. Μάλιστα. Δεν γίνεται κάτι λάθος, λέτε δηλαδή. Είναι θέμα ατυχίας. Πολλών πραγμάτων τώρα. Δεν είναι στιγμή να το αναλύσουμε, εντάξει. Okay. Τώρα μιλάμε για το αυριανό παιχνίδι. Ναι. Να μην επαναλάβω τα ίδια πράγματα. Όχι, να μην το επαναλάβετε. Θα το πάρει το ματς ο Άρης αύριο. Είναι η καλύτερη ομάδα από την ΑΕΚ. Μέχρι στιγμής έδειξε ότι μπορεί να την κερδίσει και ήταν καλύτερος και στο παιχνίδι που την κέρδισε κάτω. Αλλά είναι ένα παιχνίδι, είναι ντέρμπι. Η ΑΕΚ δεν είναι καμιά μεριτέα ποσότητα. Αλλά εξαρτάται από μόνο από τα πόδια των παιχτών του Άρη. Μάλιστα. Κύριε Τσιφόπουλε, συνεχίστε τη βόλτα με το ποδήλατο και τα λέμε αργότερα, αν συναντηθούμε. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Γεια σας. Λοιπόν, αυτά από το φοβερό και τρομερό Γιάννη Τσιφόπουλο. Είναι ωραίος, πολύ τον αγαπώ το...